Γεια σας, λοιπόν, σήμερα είναι η έναρξη μιας σειράς βίντεο τις οποίες θα κάνω, η οποία θα λέγεται Buy it or pass it, που σημαίνει ότι θα σας μιλάω για κάποια προϊόντα, τα οποία ή αξίζει να τα αγοράσετε, οπότε θα είναι buy it, ή δεν θα αξίζει να τα αγοράσετε, οπότε θα είναι pass it, δηλαδή ότι μπορείτε να τα προσπερνάτε. Αυτά τα βίντεο θα είναι πολύ σύντομα, θα σας μιλάω πολύ σύντομα για κάποια προϊόντα, δεν θα είναι δηλαδή 10 λεπτά βίντεο πολύ αναλυτικά. Το πρώτο buy it or pass it είναι τη Avène, το Thermal Spring Water, το οποίο είναι αυτό spray. Και να σας πω τώρα τι ακριβώς είναι αυτό. Αυτό εδώ είναι το ιαματικό νερό της Avène. Δεν κάνει αποκλειστικά για ανθρώπους με ατοπική, οπότε μην σας ανησυχεί ότι σας λέω για ατοπική ενώ δεν έχετε. Κάνει για τους πάντες, κάνει επίσης για πολλά πράγματα. Εγώ να σας πω την αλήθεια, το χρησιμοποιώ περισσότερο έτσι ώστε να σετάρω το make-up. Οι χρήσεις που έχει είναι πολλαπλές. Λοιπόν, αυτό εδώ έχει διάφορες χρήσεις. Μερικές από αυτές είναι, όπως σας είπα, το να σετάρετε το μακιγιάζ σας πολύ εύκολα μετά, γιατί σε αυτό σας δροσίζει και κάνει το make-up να σταθεί πολύ καλά. Κάνει επίσης, άμα έχετε κάνει κάποιο είδους επέμβαση, μπορείτε να το βάλετε από πάνω έτσι ώστε να απολυμάνει την πληγή. Είναι επίσης πάρα πολύ καλό αν έχετε μωράκια και τα αλλάζετε, να ψεκάζετε λίγο και το παπουδάκι τους έτσι ώστε να μην έχουν μολύνσεις. Και χτυπήσει, αν έχετε κάποια γρατζουνιά, επίσης μπορείτε να βάλετε σπρέι εκεί πάνω. Είναι ένα νεράκι όπως το Evian, που ουσιαστικά είναι πολύ χρηστικό. Μπορείτε δηλαδή κάποια στιγμή εκεί που νιώθετε φούδωση, άμα έχει πολύ ζέστη, το καλοκαίρι που θέλουμε κάτι δροσερό, κάνετε ένα χύμα αυτό στο πρόσωπό σας και αμέσως θα σας δροσίσει και θα φαίνεται πολύ καλά. Η χρήση αυτού είναι να το έχετε σε μεγάλη απόσταση, έτσι όπως το κάνω εγώ τουλάχιστον, και κάνετε ένα χ και μπαίνετε μέσα ουσιαστικά σε αυτό που έχετε ψεκάσει. Είναι πάρα πολύ δροσερό, η τιμή του κυμαίνεται, μπορείτε να το βρείτε από 5 ευρώ μέχρι 10, εξαρτάται σε ποιο φαρμακείο θα πάτε. Υπάρχει και σε ηλεκτρονικά φαρμακεία. Αυτό εδώ δεν είναι το full size, αυτό εδώ είναι 50 ml, το ολόκληρο του προϊόν είναι 150 ml. Εμένα αυτό μου ήρθε στο διαγωνισμό που κέρδισα τη Avène με κάποια προϊόντα και ήταν και αυτό μέσα, οπότε το δοκίμασα. Είναι σίγουρα ένα προϊόν buy it, σίγουρα ένα προϊόν το οποίο αξίζει να έχετε και αξίζει να αγοράσετε. Δεν είναι πάρα πολύ ακριβό, είναι όμως ένα νερό το οποίο είναι και δερματολογικά ελεγμένο. Είναι της Avène, τα προϊόντα της Avène όπως γνωρίζουμε δεν έχουν parabens, δεν έχουν τέτοια πράγματα και αυτό είναι ένα απόλυτα φυσικό νεράκι, το οποίο πιστεύω ότι θα σας είναι πολύ χρήσιμο, ιδιαίτερα αν έχετε ξηρή επιδερμίδα. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο buy it or pass it, θα τα πούμε ξανά στο επόμενο. Γεια σας!